Κωνσταντίνου και γι' αυτό συμπεράσουμε για όποια δυσλεξία παρουσιαστεί. Θα να σας πω ότι κάποιοι φίλοι μεταξύ μας προβληματισμένοι από τα τεκτενόμενα των καιρών και ακούγοντας στο λόγο του κ. Καζάκη, μας προβλημάτισε και μας άρεσε και σκεφτήκαμε ότι καλό θα ήταν να τον φωνάξουμε και στη Σάμο για μια συζήτηση. Ανταποκρίθηκε ευχαρίστως και πρόθυμα στο κάλεσμά μας και χαιρόμαστε που βρίσκεται εδώ σήμερα μαζί μας. Η συζήτηση θα είναι κάποια ομιλία του κ. Καζάκη και μετά στο τέλος θα μπορέσετε να κάνετε ερωτήσεις και να κάνουμε μια συζήτηση γόνιμη. Ελπίζω ό,τι έχετε να ρωτήσετε μπορείτε να αποφύγετε, δεν υπάρχουν περιορισμό. Εύχομαι μια καλή και επικοδομητική συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστώ και εγώ για την πρόταση. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στη Σάμο, όχι σαν νομικής μόνο, αλλά γενικά δεν έτυχε ποτέ να βρεθώ στη Σάμο. Ομοφωτογιστήτας και από το είδα πελάχιστο που είδα από το αεροδρόμιο μέχρι εδώ. Γενικά πάντως, πλήρως θα τους ομορφείς από τον τόπο, όχι μόνο Σάμο, αλλά η γενικότητα της Ελλάδας, και εγώ το προνόμιο να την έχω γυρίσει αρκετές φορές, ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια, προσπαθώντας να αφισβητηθεί ο κόσμος, να ενημερωθεί από την αρχή, να κατανοήσει αυτό που συμβαίνει στην χώρα και το πού οδηγεί αυτό το πράγμα. Άρα, το πώς πρέπει να αντιδράσει. Πολλές φορές σταματήσαμε εγώ με φίλους συναγωνιστές που σταματάγαν και κοιτούσαμε το πόσο ομορφιές έχει αυτός ο τόπος και σκεφτόμασταν, να γιατί συμβαίνει αυτό. Δεν έχει να κάνει μόνο με χρέος, ούτε με δημοσιονομικά έλλειμμα. Έχει να κάνει. Η πρώτη ευκαιρία είναι το γεγονός ότι έχουμε ένα πολύ ωραίο κομμάτι γης σε αυτό το πλανήτη, το οποίο είναι άδικο να το κατοικούν 11 εκατομμύρια Ιταλίες. Και δεν καταλαβαίνουν γιατί τα μεγάλα κτηρία, να το πούμε έτσι, των διεθνών αγώνων, θα πρέπει να τα κατοικούν οι Ιταλίες όταν θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν σαν περιουσιακό στοιχείο για τη μετακίνηση των πλούσιων ομάδων του Βορρά προς τον Νότο. Το 1990 βγήκε ένα βιβλίο το οποίο ήταν προφητικό και από κάποιον ο οποίος δεν ήταν και όποιος, ήταν ο Ζακ Αταλή. Ο Ζακ Αταλή ήταν πρόεδρος του Παγκόσμιας Τράπεζας, ήταν ένας από τους συντονιστές του ευρώ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ιδιαίτερος σύμβουλος του Προέδρου Μιτεράν στη Γαλλία, ζει ακόμα άνθρωπος και έχει γραφεί. Το να είναι καλά δεν είναι τόσο συλληπτίζω για τον κύριο αυτό, που έχει κοστίσει πολλά στην ανθρωπότητα οι λογικές οι οποίες υπερασπίζεται. Έφτιαξε λοιπόν ένα βιβλίο το οποίο το έβγαλε το 1970 και λεγόταν Millennium, χιλιετία. Εκεί έλεγε ότι η ανθρωπότητα θα δείτε σε μια νέα παγκόσμια συγκρότηση, κοινωνική συγκρότηση, όπου οι παλιές τάξεις, κοινωνικές τάξεις, θα εγκαταλειφθούν, θα εξαρτηθούν και στη θέση τους θα υπάρξουν μια νέα κοινωνική συγκρότηση, νέες τάξεις, οι οποίες βασικά θα ήταν 2. Η πρώτη θα ήταν οι νομάδες του πλούτου, όπως έλεγε. Και οι 2 τάξεις, όπως σας προβέρωσε ο κ. Ζακαραλή, θα ήταν, σύμφωνα με την πρόταση του, και οι 2 νομαδικές τάξεις. Με την έννοια ότι δεν θα είχαν τόπο μόνιμης διαβίωσης οι προσπάθειες να αντλήσουν από εκεί τα προδοσία. Και οι 2 λοιπόν θα ήταν νομάδες. Και έλεγε η μία ήταν οι νομάδες
του πλούτου, όπου θα κυκλοφορούν στον πλανήτη προσπαθώντας να βρουν επενδυτικές ευκαιρίες για τα περιουσιακά του στοιχεία, και οι άλλοι είναι ομάδες της φτώχειας, όπου θα κυκλοφορούν και αυτοί στον πλανήτη στην προσπάθεια τους να βρουν το ελάχιστο για την επιβίωση. Αυτό βεβαίως, για μένα που το διάβασα τότε, ας πούμε, ήταν η εφιάλτηση για την εξέλιξη δηλαδή της ανθρωπότητας. Η πρόβλεψη αυτή που έκανε τότε για την εξέλιξη της ανθρωπότητας. Για τον κύριο Αταλή, όχι μόνο ήταν μια αντικειμενική, νομοτελειακή, θα λέγαμε, εξέλιξη της ανθρωπότητας, αλλά ήταν θετικό το στοιχείο αυτό. Μόλις πριν 2 εβδομάδες, η Παγκόσμια Τράπεζα, ξέρετε, ένας επαρκής οργανισμός, φιλάνθρωπος, για τις χώρες τις λιγότερο αναπτυγμένες, έχει κάνει άφια καλά σε αυτές τις χώρες. Έβγαλε λοιπόν, έχει ιδρύσει εδώ και μερικά χρόνια, από το 2006, αν θυμάμαι καλά, ένα διεθνές παρατηρητήριο μεταναστευτικής κίνησης. Ενδιαφέρεται ιδιαίτερα για τους μετανάστες και τη μετανάστευση. Έβγαλε λοιπόν την τελευταία της έκθεση που αφορά το μεταναστευτικό κύμα στην παγκόσμια οικονομία. Και εκεί λοιπόν διθυραμικά λέει ότι δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να αντιμετωπιστεί η φτώχεια, ιδιαίτερα των λιγότερα ανταγωνιστικών χωρών του πλανήτη, παρά τη μετανάστευση. Χάρη στη μετανάστευση έχουμε άνοδο των εισοδημάτων, οικονομική ανάπτυξη, διάχυση του πληθυσμού. Αυτό, όλα αυτά τα πράγματα, τα άριστα πράγματα, τα έχουμε με τη μετανάστευση. Στην τελευταία 25 ετία, σύμφωνα με την έκταση, μέχρι το 2010, η μετανάστευση έφτασε στα 215 εκατομμύρια άτομα που κινούνται διεθνώς στον πλανήτη σε αναζήτηση καλύτερου βιοπορισμού. Και τι το καλύτερο από το να μετακινείται η ζωντανή εργασία σε χώρους και περιοχές πιο παραγωγικές, ώστε να αναζητάει καλύτερη τύχη. Αυτό δεν είναι. Και προβλέπει ότι το επόμενο χρόνο, λόγω των εξελίξεων που θα έχουμε στην παγκόσμια οικονομία, λόγω της έκρηξης του κοινωνικού προβλήματος, όπως το ορίζει η ίδια του πλανήτη, και λόγω, τα 215 εκατομμύρια θα γίνουν 500 εκατομμύρια, οι οποίοι θα αναζητούν στον πλανήτη τρόπο επιβίωσης, μετακινούμενοι από χώρα σε χώρα. Η έκθεση βεβαίως ασχολείται ειδικά με το πώς πρέπει να ανοίξουν τα σύνορα, ώστε αυτή η μετακινούμενη μάζα ομάδων της φτώχειας να μετακινείται πιο εύκολα και χωρίς κανένα πρόβλημα, και ταυτόχρονα το πώς θα εξαλειφθούν τα κόστη στα μεταναστευτικά εμβάσματα, γιατί για πάρα πολλές χώρες του πλανήτη και τις χώρες από όπου φεύγουν κατά κύριο λόγο οι μετανάστες, αποτελούν βασική πηγή εισοδήματος. Και άρα να κατεβάσουμε τα τείχη, να κατεβάσουμε το τείχη, ώστε να υπάρχει μεγαλύτερη μεταναστευτική κίνηση μεταναστευτικών εμβασμάτων. Όλα αυτά τα ωραία συνέφεσαν με μια άλλη ακόμη έκθεση, η οποία βγήκε στις 27 Ιουνίου 2012, μόλις χθες δηλαδή, από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και αφορούσε το κοινωνικό προφίλ της Ευρώπης. Τι όμορφο που είμαστε Ευρωπαίοι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν λέει ότι ο Νότος σφαδάζει γεωγραφικά, δεν το λέει έτσι, λέει ότι ένα νέο μεγάλο μεταναστευτικό κύμα διωγγώνεται από τον Νότο προς το Βορρά και προς άλλες χώρες. Και για να μην τα πολυλογούμε, εκεί λοιπόν παρουσιάζονται ορισμένα στοιχεία τα οποία ήταν πιο τραγικά από ό,τι εγώ είχα κάνει υπολογισμούς και έλεγα όλα αυτά το καιρό. Το πρώτο είναι ότι το 63%, το υψηλότερο ποσοστό, όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά ένα από τα υψηλότερα ποσοστά στον πλανήτη, του πληθυσμού στην Ελλάδα ανάμεσα στα 15 και τα 35 θέλει να φύγει από αυτή τη χώρα. Από αυτό το 27% θέλει να φύγει για ένα χρονικό διάστημα. Και το υπόλοιπο θέλει να φύγει μόνιμο. Προφανώς,
περιοχή έχουμε παγκοσμιοποίηση, έτσι. Είμαστε πολίτες του κόσμου. Πηγαίνουμε παντού, ιδιαίτερα στην Ευρώπη. Το ενδιαφέρον είναι ότι το 2010, σύμφωνα πάντα με τα στοιχεία της συγκεκριμένης έκθεσης, 120.000 Έλληνες έφυγαν μετανάστες. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό το νούμερο, θα πρέπει να κοιτάξουμε πίσω στη δεκαετία του 60 για να καταλάβουμε το ύψος της μετανάστευσης, το οποίο είναι περίπου αντίστοιχο. Στις εποχές που την τραγούδησαν ο ελληνικός λαός αυτή τη μετανάστευση, τη μετανάστευση του 50, του 60 και του 70, την τραγούδησαν, ήταν το γενναιότεροι, εύκολα μπορούν, και φαντάζομαι οι παλιότεροι, αν δεν την έχουν υποστεί αυτή την ιστορία, τουλάχιστον θυμούνται τα τραγούδια της εξεγγυδιάς του, όπως έλεγε. Όπως λέγονται στο λαϊκό ρεπερτόριο, και φαντάζομαι οι νεότεροι πολύ εύκολα μπορούν να βρουν τα τραγούδια που τραγουδούν το πόνο του καημού του μετανάστη που φέρνει εξελισσομένος από τη χώρα του, προσπαθώντας να βρει ένα τόπο καλύτερο. Τρόπο να επιβιώσει αυτός και η φαμίλια που έμενε, η οικογένεια δηλαδή που έμενε πίσω. 120.000 το 2010, χωρίς να έχουμε την κορύφωση των μέτρων του μνημονίου, χωρίς να έχουμε την κορύφωση της εξαθλίωσης και της ανέχειας που είναι λόγω των μνημονιακών πολιτικών και της εξαιρετικής ευρωπαϊκής αλληλεγγύης που μας παρέχουν οι φίλοι εταίροι και σύμμαχοι της Ευρώπης. Το 2011 όμως λέει και άλλα πράγματα η έκθεση. Το 2011 μας λέει ότι ένα νέο φαινόμενο εμφανίστηκε στην ελληνική κοινωνία, το φαινόμενο των αστέγων. Η Ελλάδα, όπως παρατηρεί η έκθεση, δεν είχε ποτέ πρόβλημα, εμφανές πρόβλημα αστέγων, παρά τη φτώχεια, διότι η οικογένεια ήταν ένας ισχυρός αναστατικός παράγοντας, ανασχετικός παράγοντας της δυνατότητας κάποιος να εμφανιστεί ως άστοχος. Έτσι, ένα μέλος της που δεν μπορούσε πλέον να έχει δικό του σπίτι, να μπορεί να επιβιώσει στις συνθήκες σταθερής απασχόλησης, το φρόντισε. Αυτό πλέον δεν είναι δυνατό, με αποτέλεσμα με 2010-2011 να έχουμε εκτείναξη του φαινομένου των αστέγων, όπου σύμφωνα με τα στοιχεία της έκθεσης, δεν λέω καν τα στοιχεία της έκθεσης, μιλάμε για 20.000 ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να ζήσουν παρά μόνο στο πεζοδρόμιο. Εκ των οποίων 11.000 είναι Αθήνα-Πειραιά και οι υπόλοιποι είναι Τρίκαλα, Ηράκλειο, Χανιά. Για να καταλάβουμε και το πού βρίσκονται, γιατί βρίσκονται αυτοί οι ψηλοί δείκτες αυτοκτονιών που συγκεντρώνονται σε αυτές ακριβώς τις περιοχές. Οι αυτοκτονίες βεβαίως, που οφείλονται, όπως μας είπε ο κ. Βενιζέλος, καθότι αυτός ξέρει καλύτερα, οφείλονται φυσικά στο ότι αρρώστησαν οι Έλληνες, ξαφνικά μαζικά. Άρρωστοι είναι αυτοί, γι' αυτό αυτοκτονούν, μας είπε ο κ. Βενιζέλος, και προφανώς ξέρει καλύτερα, διότι μας και μεμάει, αν δεν κάνω λάθος. Το 2011, αισίως είχαμε 2.000 αυτοκτονίες στην Ελλάδα. Είμαστε η τρίτη υψηλότερη χώρα αυτοκτονίας στον κόσμο. Μέχρι το 2009 ήμασταν στον πάτο των χωρών σε επίπεδο αυτοκτονιών. Μέγιστο 63 με 69 αυτοκτονίες την τελευταία 20 ετία σε ετήσια βάση. Το 2011 χτυπήσαμε 2.000 αυτοκτονίες και για να μην τα πολυλογούμε, το πρώτο εξάμηνο του 2012 έχουμε υπερβεί ήδη τις 2.500 αυτοκτονίες και πηγαίνουμε ολοταχώς για τις 5 με 6.000 ως το τέλος του 2012. Πιστεύω ότι θα πιάσουμε διψήφια χιλιάδα ως το τέλος του 2012 με βάση τα οικονομικά δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή. Το τρίτο ζήτημα όμως, πάλι σύμφωνα με την έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το κοινωνικό προφίλ της Ευρώπης, λέει και κάτι άλλο. Λέει ότι όλα αυτά οφείλονται γιατί ξαφνικά ένα μεγάλο τμήμα του ελληνικού πληθυσμού οδηγήθηκε στην απόλυτη εξάρτηση. Πώς είναι αυτή η απόλυτη εξάρτηση? Εγώ υπολόγισα, και το
ξανάλεγα και υπάρχουν σοβουλίες μου στα κείμενά μου και όλα αυτά, ότι μέσα στο 2000, στο τέλος του 2011, μας έλεγαν τα επίσημα στοιχεία του 2010 μας λένε ότι περίπου 1 εκατομμύριο Έλληνες πέσανε κάτω από το όριο απόλυτης φτώχειας και έτσι μετατράπηκε το 20% περίπου του πληθυσμού που ιστορικά εννοώ τις τελευταίες 2 δεκαετίες, μία δεκαετία, ήταν κάτω από το όριο της φτώχειας, έγινε 25%. Όσο είναι τώρα. Εγώ υπολογίζω γύρω στους 45%. Οφείλω να ομολογήσω και σας πείσω συγγνώμη, έκανα τραγικό λάθος. Η έκθεση θεωρεί ότι είναι το 68% του ελληνικού πληθυσμού που βρίσκεται κάτω από το όριο της απόλυτης φτώχειας. 68% στα τέλη του 2011, σύμφωνα με τα στοιχεία της. Το ενδιαφέρον είναι ότι όταν ήμουν στη σχολή και είχαμε ενδιαφέροντες δασκάλους, που μπορούσαν να είναι μαζί τους, αλλά τέλος πάντων δεν μπορούσε να αμφισβητήσει τη γνώση τους. Μπορεί να συγκρόσουν μαζί τους, γιατί υπήρχαν διαφορετικές απόψεις και τότε και εμείς σαν νεολαία, ας πούμε, τέλος πάντων, είχαμε και τη διάθεση να συγκρουστούμε, οικονομική σχολή, κλίμο, αν δεν συγκρόμασταν για κοινωνικά, πολιτικά ζητήματα που αφορούσαν την οικονομική επιστήμη. Όπως είχαμε απέναντι διδασκάλους, κατά την ουσία είχαν επίπεδο γνώσεων πολύ σημαντικό και έτσι σύγκρουση μαζί τους. Πρόσφερε και σε εμάς, γιατί το να τους απαντήσεις δεν ήταν άπλη ιστορία. Έπρεπε να ψάχνεις και εσύ. Να διαβάσεις, να βρεις και να αντιμετωπίσεις. Σε αντίθεση βεβαίως με τις σημερινές οικονομικές σπουδές που λυπάμαι και ολικά τα παιδιά αυτά πηγαίνουν στις σημερινές σχολές, γιατί βρίσκουν ανόητους, ηλίθιους και πνευματικά ανάπηρους ως καθηγητές, για να πω τίποτα χειρότερο. Λοιπόν, τους βλέπουμε, μαζεύονται και εμφανίζονται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, ένας στατιστικός που μας έκανε στατιστική τότε καθηγητής, νομίζω, βέβαια τώρα είναι συνταξιούχος και ελπίζω να ζει, δεν το ξέρω, ελπίζω να ζει, ο κ. Κεβόρ, ένας από τους πατέρες στατιστικής, το νεότερο δεκαετία, μας λέει το εξής. Όταν έχεις 3 ανθρώπους στους 6 κάτω από το όριο της φτώχειας, αυτό είναι το 50% του πληθυσμού σου κάτω από το όριο της φτώχειας, να ξέρεις πάντα ότι ο ένας από αυτούς τους 3 θα πεθάνει της πείνας. Βάλτε τώρα κάτω αυτό το rule of the thumb, το λένε τους άξονες, και υπάρχει στατιστική που δεν μπορεί να το βρείτε σε αυτό το πράγμα και στα εξωτερικά και στα γεωπροσωπικά. Πάνω το 68% του πληθυσμού κάτω από το όριο της φτώχειας. Πόσοι πεθαίνουν της πείνας. Τόσα είναι τα γεύματα που δίνουν οι φιλανθρωπικές οργανώσεις και η Εκκλησία σε μηνιαία βάση. Ειδικά σε περιοχές όπως το Πέραμα, η Δραπετσόνα, Κερατσίνη, Κορυδαλός, Κυψέλη, Παγκράτη, απίστευτες καταστάσεις με πληθυσμούς τεράστιους. Ας πούμε ένα στοιχείο. Πρόσφατα, όσο ήμουν εγώ στην Κρήτη και στην περιοχή, και ομιλίες, είχε πάει ο συνεταιρισμός Ιεράς στον περίοδο Άρης που στο κέντρο της Αθήνας. Και έδωσε τα κοιταρισμένα κυπευτικά προϊόντα. Τα χάρισε. Ο κόσμος μαζεύτηκε εκεί χωρίς να έχει ανακοινωθεί Εβραίος. Δεν ήταν γνωστό. Ήταν 2.750 άνθρωποι, εκ των οποίων δεν μπόρεσαν να πάρουν πρόβλημα. Σώθηκαν του συνεταιρισμού. Το χειρότερο δεν είναι αυτή η ιστορία. Το χειρότερο, το πόσο κόσμο μαζεύτηκε εκεί να πάρει αυτό το πράγμα. Το χειρότερο είναι όταν σταμάτησε ο συνεταιρισμός να δίνει και δεν είχε άλλα να δώσει, τότε άρχισε να κλαίει αυτός ο κόσμος. Λες και τους φέρισες τη στοιχειώδεστερη πηγή της ζωής. Έκλαιγε. Να βρέψει αυτό το εκκλησία με αντίστοιχη μόρφωση, με αντίστοιχη επαγγελματική πορεία, με αντίστοιχη κατάσταση οικογενειακή και να κλαίει γιατί δεν πρόλαβε να πάρει μερικές ντομάτες, μερικά κουράκια και ορισμένα λαχανικά.
Η μάνα μου που έτυχε να περνάει και εγώ δεν ήμουν εκεί, αλλά η μάνα μου τα δική παιδί της κατοχής. Μου λέει, παιδάκι μου, αυτό το πράγμα εμείς τα βλέπαμε μόνο στις συνήθειες πολέμου. Δεν θα ξαναπάρεις όπως στην Αθήνα. Εγώ δεν θυμάμαι έτσι στην Αθήνα, μου λέει, βέβαια, μέχρι τη σύνταξη που κατέβηκε στα πατρογονικά, ας πούμε, στην καμομάδα μου και καταγόμαστε. Είχε έρθει απλά για να μας επισκεφτεί. Σοκαρίστηκε τόσο πολύ από αυτή την εικόνα. Βεβαίως οι παλιοί γνωρίζουν ότι έχουμε δει και πολύ χειρότερα με νεκρούς στον δρόμο και με αυτά τα πράγματα. Αλλά τουλάχιστον όπως μου λένε οι παλιοί, που δεν τα έχω ζήσει και η δική μου γενιά δεν έχει τις εμπειρίες, μας λένε ότι τουλάχιστον τότε υπήρχε ελπίδα. Τα λέω, υπήρχε ελπίδα. Θα απελευθερωθείς. Θα απελευθερωθείς. Και θα φτιάξει τη χώρα σου. Και δούλεψε παραπάνω, γιατί το παιδί σου θα σπουδάσει και αυτό θα ζήσει καλύτερα. Πέστε μου για τη δική μου γενιά τώρα, τι ελπίδα υπάρχει σήμερα. Και να το πούμε ακόμα παραπάνω, τι ελπίδα υπάρχει για τα παιδιά αυτά τα 63% που σηκώνται και θέλουν να φύγουν. Αν θα μπορέσουν να φύγουν, είναι και αυτή μια μεγάλη ιστορία και το που θα πάνε και με ποιους θα πάνε. Και το τελευταίο στοιχείο έτσι, για να μας φτιάξει τη διάταση, είναι ότι πάλι από την έκθεση ευρωπαϊκή λέει το εξής η έκθεση και το κλου της βραδιάς. Το 40% του μέσου διαθέσιμου εισοδήματος του Έλληνα αυτή τη στιγμή, μετά τις απανωτές μειώσεις και όλα αυτά τα πράγματα, διατίθεται σε ενίκεια και υποθήκες. Δηλαδή, πληρώνει ενίκεια και τις τράπεζες. 40%. Αν βάλουμε κάτω ότι ένα ακόμη 40% πηγαίνει στη διατροφή, εκεί μένει περίπου στο 38-40%, καταλαβαίνουμε ότι αυτό που περισσεύει, εάν περισσεύει κάτι για να την επιβίωση της οικογένειας, είναι ένα 20-25%. Και να σκεφτούμε λιγάκι τώρα την πρόταση του κ. Σαμαρά, προεκλογικά βεβαίως, γιατί αυτά είναι μόνο για την προεκλογική περίοδο, ότι θα μειώσει τους συντελεστές για τη φορολογική επιβάρυνση ανά εισόδημα στο 24%. Δηλαδή, 24% του διαθέσιμου εισοδήματος θα πηγαίνει στην εμπορία. Δηλαδή, θα μας πάρει το υπόλοιπο που δεν μπορούμε να πληρώσουμε τις τράπεζες και δεν θα υπάρχει αρκετό για να μπορούμε να βάλουμε φαγητό στο τραπέζι. Τα στοιχεία ήδη από το Φεβρουάριο που ψηφίστηκε ο μνημόνιο νούμερο 2 έδειχναν ότι ένα στα δύο νοικοκυριά στη χώρα στο τέλος του 2012 δεν θα έχουν τη δυνατότητα για καθημερινή παροχή φαγητού στο σπίτι τους. Δυστυχώς, με βάση την έκθεση, οφείλω να πω και εκεί έπεσα έξω. Γιατί ήδη αυτό ισχύει, εάν το 68% έχει μπει κάτω από όλες τις ώρες. Φυσικά θα επιδεινωθεί η κατάσταση και γιατί θα επιδεινωθεί. Γιατί δεν είναι δυνατόν να μην πληρώνουμε αυτά που χρωστάμε. Αυτή τη στιγμή πληρώνουμε περίπου 35 μετά το PSR, δηλαδή το κούρεμα του φορέως με την αδιάθεση κτλ. Πληρώνουμε 30 με 35% στο ακαθάριστο φόρο προϊόν σε τόπο χρεολύσιμο. Εξυπηρέτηση τέλους. Φανταστείτε δηλαδή στο οικογενειακό εισόδημα να έρχεται κάποιος και ο οποίος σας λέει στα ακαθάριστα θα μου δώσεις το 35%. Μετά κάνω το μάθημα και επιβίωση. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να οδηγεί σε επιβίωση. Κανένα. Δεν υπάρχει. Απλή αρνητική. Επειδή όμως με τα μέτρα που έχουμε πάρει αυτή τη στιγμή και με βάση τις λογικές με τις οποίες έχουμε πάρει τα συγκεκριμένα μέτρα, είναι αδύνατο να επιβιώσει ο ελληνικός λαός. Είναι αδύνατο. Μαθηματικά αδύνατο. Σε κάνει και σκέφτεσαι. Και λες,
Γιατί όλα αυτά, γιατί παίρνουν μέτρα, αφού ξέρουν ρε παιδί ότι δεν πρόκειται να δώσουν. Παράδειγμα, από τη Δευτέρα, μόλις το μάτι θα θέσει ξανά, ξέρετε, το μάτι, αν το βάλουμε το βιδόνι, είναι βιδωτό. Λοιπόν, από Δευτέρα θα ανακοινωθούν τα πρώτα εισπρακτικά μέτρα που χρειάζεται να πάρουν στα πλαίσια του πρώτου προγράμματος των 100 ημερών που μας αυτή η περίλαβε φύγει και σύμμαχος Γερμανία μας έχει πάει, ώστε να εξοικονομηθούν τα 8,2 δισεκατομμύρια που χρειαζόμαστε, ώστε να μην πέσουν και πολύ έξω του προπολογισμού ως το 2012. 8,2 δισεκατομμύρια σημαίνει 2.000 από κάθε οικογένεια κατά μέσο όρο στην Ελλάδα. Από εδώ και μπρος. Το ερώτημα είναι πού θα τα βρούμε. Στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους που έτυχε να περάσω έτσι, δεν είχε φύγει στην προεκλογική περίοδο, μου λέγανε άνθρωποι με πάντα κατώρανα στα στοιχεία. Το 40-45% των Ελλήνων φορολογούμενων αδυνατεί να πληρώσει πλέον τις τακτικές φορολογικές δαπάνες. Δεν βγαίνει. Πόσο μάλλον τα έκδοτα, τα κατάστια, ιστορίες κλπ. Οπότε τώρα δεν βγαίνεις. Το να σου πάρουν νέα μέτρα, τι νόημα έχει. Αυτό δεν μπορεί να πληρώσει. Γιατί δεν έχεις, δεν είναι ότι δεν είναι. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι πρέπει να επεκαλεστείς το 120 παράγραφος 4 και να πεις αρνούμε τη δίμευση του εαυτού μου, της δουλειάς μου και της περιουσίας μου και να πάτε από την κοινότητα σας. Αυτό θέλω. Αλλά αυτό έχει αποκτά, πώς το λένε, έχει άλλο χαρακτήρα πολιτικής ανυπακοής. Να το πούμε έτσι. Αλλά λέμε, υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι που γιγαντώνεται που δεν μπορεί πλέον να σηκώσει τα φορολογικά βάρη. Αλλά επιμένουν με το φωτό. Και έχουμε και την ανοησία να λένε, αυτοί που βγαίνουν και λένε ως καθηγητές οικονομίας, ότι πάσχουμε ακόμα από την φοροδιαφυγή. Εδώ πάσχουμε από έλλειψη χρήματος στην αγορά. Εδώ πάσχουμε από το γεγονός ότι έχουν φάει τα τελευταία των τελευταίων. Μέχρι τα χρυσά που και τις γιαγιάς έχουν φάει. Αλλά παρόλα αυτά έχουμε φοροδιαφυγή. Έχουμε φοροδιαφυγή, αλλά δεν είναι στον πληθυσμό. Υπάρχει άλλο. Εκεί που βέβαιως δεν πειράζει ούτε πηγαίνει η φορολογία και ούτε φορολογικές αρχές. Γιατί το βάζουν αυτό. Για πολύ απλά, όταν θα πει και το νέο μέτρο, θα πας να κάνεις ένα διακανονισμό στην εφορία. Αν δεν παραδοτήσεις, θα κάνεις. Πας να κάνεις διακανονισμό. Κάνεις διακανονισμό, σου δίνει 100 ευρώ την ημέρα το μήνα να πληρώσεις, εάν δεν μπορείς να κάνεις παραπάνω και πάει μια τέτοια ιστορία που καταβάλεις ένα σημαντικό ποσό στην αρχή που ενδεχομένως θα το μειώσουν τώρα, στην αρχή, πριν ήταν γύρω στα 1.200 ευρώ, ανάλογα με το χρέος, και μετά, αν δεν το μειώσουν, να ανησυχείτε, μας προσέχει ο Σαμάρας. Και το τρεις τούτσες. Λοιπόν, τώρα όμως, το 2013, πασχέσουν να πετύχουν αυτό που δεν μπορούσαν να πετύχουν το 12. Δηλαδή αυτό το περίφημο εθνικό στόχο του πρωτογενούς πλεονάσματος. Διότι προσέξτε, χωρίς το πρωτογενές πλεόνασμα θα βουλιάξει η Ελλάδα, θα πέσει ο ήλιος επάνω μας και θα πεθάνουμε όλοι. Διότι εθνικός στόχος είναι το πρωτογενές έλλειμμα, το πρωτογενές πλεόνασμα. Δεν είναι το 25% της ανεργίας, το 68% της ανεργίας. Το γεγονός ότι σηκώνουν και φέρνουν κατά δεκάδες χιλιάδες κοινωνία από αυτή την ώρα. Το πρωτογενές πλεόνασμα. Και για να το πετύχουν αυτό πρέπει να πάρουν περίπου 14 με 15 δισεκατομμύρια πρόσθετα μέτρα μέσα στο 2013. Πού θα πω. Αφού δεν μπορούμε να πούμε τώρα, πού θα πω, τι θα γίνει τότε. Ξαφνικά θα ξυπνήσω και θα έχω γεννήσει λεπτά. Τι γίνεται. Μακάρι, αλλά δεν γίνεται. Θα προσθεθεί νέα επιβάρυνση στο νοικοκυριό. Και θα πας να κάνεις νέο διακανονισμό. Και μόλις εντοπιστεί από το σύστημα που έχει φτιαχτεί ήδη στο Υπουργείο Οικονομικών ότι οι οφειλοί σου ξεπερνάνε τα 2.000, τότε αυτομάτως το σύστημα που φτιάξανε οι Γερμανοί είναι ήδη σε δοκιμαστική λειτουργία και αυτό δεν ξέρετε, μας φροντίζουν. Δεν ξέρω αν έχετε αισθανθεί αυτή την ευρωπαϊκή ελληνική. Και αν δεν την έχετε, ξέρετε, αν δεν την έχετε αισθανθεί, είσαστε εχθροί του έθνους και της πατρίδας. Λοιπόν,
Όταν χτυπήσει το καπανάκι λοιπόν στο Υπουργείο Οικονομικών και χρωστάτε πάνω από 10.000, τότε μπαίνετε αυτομάτως στη διαδικασία κατάστασης της περιουσίας της. Και επειδή ο κύριος Ράχενμπαχ, ο οποίος έχει φτιάξει τις επιτροπές δημιουργίας των νέων σχεδίων που θα ψηφίζονται από εδώ και μπρος στο Εθνικό Κοινοβούλιο, που ψηφίστηκαν και προηγουμένως του κ. Παπαδήμου, πάνω από 14 έφτιαξε ο Ράχενμπαχ και τα πέρασε. Ενρυπείο φθάλμα. Λοιπόν, θα φτιαχτούν κι άλλα και φτιάχνονται ήδη. Ένα από αυτά λοιπόν είναι ο νέος κώδικας πολιτικής οικονομίας. Δεν ξέρω αν υπάρχουν νομική ανάπτυξη μας, αλλά θα μπορούσα να σας εξηγήσουν ότι ο κώδικας νομικής οικονομίας αφορά τις αστικές διαφορές και κυρίως τα περιουσιακά στοιχεία. Ποιο ήταν το πρόβλημα της Τρόικας? Το λέει στο εισηγητικό, στον νόμο που πέρασε. Η Ελλάδα είναι πολύ χαλαρή στο ζήτημα των κατασχέσεων. Δηλαδή, εάν πάμε να σου κατασχέσουν την περιουσία, εσύ μπορεί είτε να θέσει πάλι στην απόφαση, είτε να δώσει κάτι έναντι, ή τέλος πάντων με κάποιο τρόπο να αναβάλεις την κατάσταση και να παρατήσει σε χρόνια αυτό. Τέρμα ως εδώ, εξεχωριστήκαμε και γίναμε Ευρώπη. Μέσα σε 3 μήνες θα μπορεί να τελεσιδικήσει η κατάσταση και να στο πάρει αυτό που είναι να σου πάρει. Ήδη οι μεγάλες τράπεζες, χάρη στην εποπτεία του κυρίου Όπτρα, τον οποίο τον αλλάξαμε τώρα που βάζουμε, θα περιμένουμε να δούμε ποιο το βάλουμε, και την ομάδα του που έχει κατασταθεί μόνιμα στην Τράπεζα της Ελλάδος, είναι από τις 3 εποπτικές αρχές. Βέβαια, αυτό δεν συζητιούνται. Συζητάμε τώρα, ας πούμε, αν είναι ο Φυσόρ και ο Πεντούρης, και αυτό είναι πολύ σοβαρό. Έτσι. Και τι εξώκομμα στο δεξί μάτι έχει ο Σαμαράς, ή τι έπαθε και είχε σοβαρό πρόβλημα, δεν ξέρω, ο κ. Ράπανος, αλλά δεν συζητάμε το γεγονός ότι έχουμε 3 επιτροπές μόνιμης υποπτίας της χώρας. Ο κ. Ράχενμπαχ από την Task Force, μόνιμη επιτροπή υποπτίας προπολογισμού, εγκαταστημένη στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους και έχοντας στα χέρια της τη διεύθυνση ρευστότητας, δηλαδή το ρευστό, το ταμείο, το οποίο φροντίζει να μην πηγαίνει σε οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα, αν πρώτα δεν εξυπηρετηθεί το δημόσιο χρέος της χώρας. Εκεί για να πλησιάσεις, για να πεις έρχομαι, πρέπει να το πεις στα γερμανικά ή στα αγγλικά. Λοιπόν, και τρίτη, η Επιτροπή που είναι μόνιμα εγκαταστημένη στην Τράπεζα της Ελλάδος και έχει την εποπτεία του τραπεζικού συστήματος. Λοιπόν, για να μην λέμε τώρα ότι δεν είμαστε υποκατοχή, για να μην έχουμε δει αυτά πάντα. Λοιπόν, έχετε λοιπόν με την εποπτεία της Τραπεζας της Ελλάδος και τις συγκεκριμένες επιτροπές, οι μεγάλες τράπεζες έχουν ετοιμάσει ήδη το μηχανισμό που θα υποδέχονται τα δεκάδες χιλιάδες ακίνητα που θα προκύπτουν από τις κατασχέσεις από το Κύπρος. Και ο τρόπος θα τα αξιοποιήσουν, ο τρόπος που θα το ζητήσουμε μετά. Εκεί είναι η όλη ιστορία. Και όποιος αναρωτιέται, ρε διάολε, το δικό μου διαμερισματάκι θα παραπάνω, δεν τους ενδιαφέρει το διαμερισματάκι. Ή να συγκεντρώσουμε τα διαμερίσματα για να εξαρτηθούν. Αυτά είναι για τετροκλασσάτους και σκόπους της ελληνικής αγοράς. Ο στόχος τους είναι να πάρουν περιοχές ολόκληρες και να τις αναπλάσουν σύμφωνα με τη ζήτηση και την προσφορά των ακινήτων και της αγοράς ακινήτων σε διεθνές επίπεδο, κυρίως ευρωπαϊκό, αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Γιατί να μην φτιάξουν μια ωραία Φλόριντα εδώ, ας πούμε, όπου ο πλούσιος Γερμανός ή ο πλούσιος Τελωνιακός ή Γάλλος ή οτιδήποτε να μπορεί να αγοράσει και να κατοικήσει. Δεν ξέρω αν ξέρετε πώς γίνονται, πώς στείνονται πώς έχει χτιστεί, ας πούμε, η Φλόριντα ή άλλες τέτοιες παραθεριστικές περιοχές των ΗΠΑ που αναπλάστηκαν γιατί κερδοσκοπικά παιχνίδια και τέλος πάντων. Αυτή είναι η ιστορία. Πέρα όμως από αυτό, η χώρα που είναι ψωροκόστανα, δεν ξέρω αν το έχει κοιτάξει αυτό, ψωροκόστανα. Έτσι και δεν πάρουμε δανεικά, δεν έχουμε να ζήσουμε. Έτσι. Η χώρα όμως έχει ένα θαυμάσιο ήλιο. Έχει αέρα, έχει έδαφος και έχει γεωοικονομική θέση, η οποία τη ζηλεύουν πάρα πολλές χώρες του πλανήτη. Η γεωοικονομική θέση θεωρούμε τη θέση εκείνης μιας οικονομίας που αντλεί εξαιρετικά σχετικά πλεονεκτήματα λόγω της θέσεώς της. Το γεγονός δηλαδή ότι βρίσκεται στη ροή του διεθνούς εμπορίου και χωρίς αυτή είναι δύσκολο να νοηθεί ροή διεθνούς εμπορίου, όσο μάλλον ροή κεφαλαίου. Από όλα αυτά βεβαίως δεν μπορούν να τα αφήσουν τώρα στα χέρια και να τα πέσουν. Θα τα
οι Ευρωπαίοι εταίροι και φίλοι και σύμμαχοι είναι παλιοί δικαιοκράτες. Το ξέρουν το παιδί. 2 αιώνες το παίξαν. Και προκειμένου να διατηρήσουν τις αυτοκρατορίες τους με τον παλιό τρόπο, μας βάλανε σε 2 παγκόσμιους πολέμους. Αυτοί μας κόστανε στους πολέμους. Και το τι κόστησε για την ανθρωπότητα και έτσι. Και ο λόγος ήταν για να διατηρήσουν την δικαιοκρατία. Την δικαιοκρατία και τον τρόπο που πραγματικά μπορούν να γραπώνουν τις περιοχές τους. 2 συμπεράσματα κάναμε από αυτήν την ιστορία. Πρώτον, άρα είναι κακό να εμφανίσουν δικαιοκράτες. Ξέρετε τους παλιούς όρους ότι υπάρχει μια ουλάιτα, ένα ναζιστικό αυτό σύμβολο ή ο Λέοντας της Βρετανίας, ας πούμε, που κυματίζει περίπτωνα πάνω για το κεράκι με την χώρα. Δεν είναι πιο ωραίο να εμφανίσει ως γραμματωμένος ιδιώτης επικριτής. Αλλά ο δικαιοκράτης και άλλο ιδιώτης επικριτής. Στη μόνη πρώτη περίπτωση, πριν πάνε οι τράπεζες, οι χρηματιστές και οι επιχειρήσεις, πάει ο στρατός. Σήμερα δεν χρειάζεται. Πρώτα πάνε οι τράπεζες, οι επιχειρήσεις και οι ιδιώτες επενδυτές και μετά ακολουθεί ο στρατός. Το δεύτερο συμπέρασμα που κάνουμε, ιστορικό συμπέρασμα για την περίοδο, είναι ότι εάν σκλαβώσεις έναν λαό, έναν πληθυσμό, όσο πολιτικά και καθυστερημένος να είναι, ζουλούρε παιδί μου με ασπίδες και ακόδια, αργά ή γρήγορα αυτοί θα εξεγερθούν υπερασπιζόμενοι του πατρίου εδάφους, όπως το καταλαβαίνει ο πληθυσμός. Άρα, γιατί να δουλεύουν οι ηθαγενείς όταν έχουμε 215 εκατομμύρια μετανάστες? Ο μετανάστης δεν έχει αίσθηση πατρίδας. Ξεριζωμένος είναι. Η πατρίδα του είναι αλλού. Εκεί που υπάρχει η οικογένειά του, για την οποία θυσιάστηκε ο ίδιος προκειμένου μέσα στο κύκλωμα του δουλεμπορίου, παγκόσμιο κύκλωμα του δουλεμπορίου, να μπορέσει να στείλει κάποια δολάρια ή κάποια ευρώ πίσω στην πατρίδα. Και δουλεύει βεβαίως σε άθλιες συνθήκες. Πώς συνδυάζουμε λοιπόν τα 2 αυτά? Πώς τα συνδυάζουμε? Ο συνδυασμός αυτών των 2 λέγεται ειδική οικονομική ζώνη. Θα την ακούτε πολύ έντονα το επόμενο χρονικό διάστημα. Αποτελεί το επίδικο ζήτημα του μνημονίου νούμερο 3, το οποίο μας, ξέρετε, θα το κόβουμε, το κουστούμάκι τώρα, και θα μας το οσολούκω, για το οποίο, προσέξτε τώρα το πρόβλημα, η ειδική οικονομική ζώνη ξεκίνησαν περίπου πριν 50 χρόνια, οι ειδικές οικονομικές ζώνες. Τελείως τυχαία, ακριβώς την εποχή κατάρρευσης, ολοκληρωτικής κατάρρευσης της δικαιοκρατίας. Η ειδική οικονομική ζώνη είναι μια περιφέρεια, περιοχή της εθνικής επικράτειας, η οποία στο σύνολό της εκχωρείται σε ιδιώτες επενδυτές. Και αυτή η περιοχή αποκτά ειδικό καθεστώς, ειδικό νομικό καθεστώς, ειδικό διοικητικό καθεστώς και ειδικό εργασιακό καθεστώς. Οι ειδικές οικονομικές ζώνες από τότε που θα καθοριστούν με ειδική σύμβαση του κράτους με τους ιδιώτες επενδυτές, για να εισέλθεις αποκτάς βίζα. Δεύτερον, τη φρουρούν, όπως μας εξήγησε κιόλας προσφάτως ο κ. Ούφερ, ο οποίος είναι ο ειδικός επιτετραμένος για τα ελληνικά ζητήματα της κυρίας Μέρκελ και έκανε περιοδεία στη Δυτική Μακεδονία μόλις πριν 2 εβδομάδες και μιλώντας στην Κοζάνη, τους έλεγε ότι μην ανησυχείτε. Αυτές οι εξαρτωσίες με την ένωμη τάξη της χώρας, ότι αρχίζει πλέον η εγκληματικότητα και φουντώνει με τα πράγματα, μην ανησυχείτε. Με τους ιδιώτες επενδυτές, μόλις καθοριστεί η ειδική οικονομική ζώνη, μάλιστα πρότεινε η Δυτική Μακεδονία να ενοποιηθεί με την Ήπειρο και να φτιάξει μια ευρεία ειδική οικονομική ζώνη. Εκεί μην ανησυχείτε, η ένωμη τάξη θα φυλάσσεται από εμάς και ο ιδιώτης επενδυτής θα φέρει τους δικούς του. Αυτό υπέγραψε ή αποδέχτηκε το Ραμολί που λέγεται πρόεδρος της Δημοκρατίας και το στείλαμε στην 28η πάνω στη Σύνοδο Κορυφής και υπέγραψε στο παρασκήνιο. Γι' αυτό θέλανε κάποιον ο οποίος να έχει δέσμευση του ελληνικού κράτους, γιατί ο άλλος
του φύγε το μάτι, ακριβώς επειδή του ζητήσαν να δώσει προέγκριση στρατιωτικο-χωροφυλακής της επέμβασης στην Ελλάδα σε περίπτωση όπου η ένωμη τάξη της χώρας αρχίζει πλέον και αποσυντίθεται. Αυτό συζητήσαμε, αυτό δεχτήκανε. Ο γερμανικός ειδικός τύπος ζητοκρατάζει σήμερα για τη συμφωνία που κλείσαμε με την Ελλάδα. Όσο θα τη δείτε εσείς τα μέσα μας και στις ενημέρωσες, άλλο αυτό φυσικά θα τη δω και εγώ. Αυτό σημαίνει ότι οι ειδικές οικονομικές ζώνες που θα έχουν και που σήμερα ήδη τις πλασάρουν στον Πελοπόννησο με τον κύριο Ταπτούλη πρωτοπόρο να εκχωρεί τα πάντα, ακόμη και τα νερά της Πελοποννήσου, εκχωρήθηκαν με μία νυχτή, χωρίς να το καταλάβει κανένας, ούτε καν να πέρασε από το Περιφερειακό Συμβούλιο. Δόθηκαν στην ΕΙΔΑ ΑΕ. Τα νερά, δηλαδή υδροφόρος ορίζοντας, επίγεια και πρόκειται της Πελοποννήσου, δόθηκαν, εκεί μάλιστα, στην ΕΙΔΑ ΑΕ. Μα η ΕΙΔΑ ΑΕ είναι πίσω στο χρηματιστήριο. Και μάλιστα μία από τις πρώτες που θα πουληθεί από το Ταμείο Αξιοποίησης Ιδιωτικής Περιουσίας του Δημοσίου σε ξένους, προκειμένου να πληρώσουμε τα τοπογλυφικά. Το ίδιο παραμύθι πουλάνε πάνω στη Θράκη. Τυχαίνει να έχω πάει πολλές φορές για να μιλήσω αυτά τα πράγματα. Το παραμύθι. Και μάλιστα ο Περιφερειάρχης εκεί έχει χρησιμοποιήσει τα υποβιοτεχνικά κινητήρια για τους μικρομεσαίους, τους εκπροσώπους των μικρομεσαίων, να τους λέει: κοιτάξτε, θα έχουμε εδώ δύο εξυπηρετητές, θα βγάζουν τσιγάρα και εσείς θα πηγαίνετε με πολύ ώρα με τζίρο. Οι ειδικές οικονομικές ζώνες όμως δεν έχουν τέτοιο χαρακτήρα. Καθόλου. Και την επόμενη φορά, εγώ προσωπικά του πρότεινα, την επόμενη φορά που θα έρθει κάποιος κύριος στο ίδιο πράγμα, να του ζητήσετε να σας ονοματίσει μία ειδική οικονομική ζώνη που υπάρχει στις 3.500 ειδικές οικονομικές ζώνες που λειτουργούν σε 160 κράτη αυτή τη στιγμή στον πλανήτη, να σας ονοματίσει μία όπου έχει επιβιώσει το μικρομεσαίος και το επαγγελματίες. Και το χειρότερο από όλα είναι ότι καμία από αυτές τις ζώνες δεν δουλεύει με γηγενή εργατικό δυναμικό. Γιατί είναι ακριβώς αυτό που σας έλεγα πριν. Ο απεικιοκράτης ξέρει αν τους βάλει, και με 100 ευρώ να τους βάλει, πόσο να βελτιώ ένας εργαζόμενος εξαρτιωμένος λόγω της ανεργίας, λόγω της δεν υπάρχει προοπτική, να έρθει να δουλέψει με το χειρότερο μεροκάματο στις χειρότερες συνθήκες, αργά ή γρήγορα, θα έχει μπροστά του εξέγερση. Αφήστε που εδώ πέρα υπάρχουν και περιοχές στη χώρα που ακόμη τέλος πάντων έχουν και έντονο το αίσθημα το ότι αυτός ο τόπος είναι δικός μου πρέπει. Άρα δεν μπορεί να είσαι στις δύο τις κοστάρες και να το πάρεις. Παράδειγμα, αυτό έγινε στη Μάνη. Το ξέρω, Δευτέρα του Πάσχα ήμουν εκεί, μιλούσα, όπου υπήρχε ένα ψαροκόρη, ο Άγιος Νικόλαος, όπου πήγε ξαφνικά, ενημερώθηκε ο πρόεδρος του χωριού, μαζί με τον δήμαρχο του Καλλικρατικό. Εκεί πέρα από ξέρετε το ίδιο, τις περιπτώσεις που έγινε να το κάνει. Το κουστάρι αυτό το πάρει ολόκληρο, το κάνει μια μαρίνα για μια δυο. Τουριστική εξοπλίση. Τι θα πάμε σε μια πάντα γρήγορα, απλά θα φύγετε από το χώριο, όσοι ήταν από εκεί, και θα σας πληρώνουμε κατητήσει για τις ιδιοκτησίες που θα παραμένουν. Γιατί οι ιδιοκτησίες δεν την πειράξουν, διότι υπάρχει νόμος από τον Ιούνιο του 2011 που λέγεται, έχει επιβάλει το περίφημο δικαίωμα επιφανείας. Το δικαίωμα επιφανείας πρώτη φορά το εφαρμόστηκε στην Ελλάδα